Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Βάλτε το βιντεάκι. Το βίντεο! Το βίντεο! Ναι. Σε έχει φάει Άντε γεια! Σκουλίκια! στον κόλο σου. Άντε γεια! Πού είσαι ρε κεράτα? Άντε γεια! Εκεί. Να σου βγάλουμε τα δόντια με την τανέλια ένα-ένα. Πες αύριο να σου φτιάξουμε μια κατσαρόλα φασολάδα. Φάρ' τη φασολάδα και λακρά κανένα φρύδι. Τι ώρα πάτε στην τουαλέτα? Άντε γεια! Με ανώμαλους δεν μιλάω. Ένας άχρηστος είσαι. Άντε γεια ρε βλάκα! Αρχιβιολιτζή του πέου σου. Πάρε και το μπουτσοκέφαλο. Τι είναι ρε μαλάκα? Σουρωτήρι! Και με παίρνεις και εσύ κύριε Βασίλη να μου πεις τώρα για την ψιλικατσού την καριόλα που βάζει την εφέλα και τη θάβει. Να πάει να γαμηθεί. Να πεθάνει το πρωί κι αυτή. Να πεθάνει το πρωί. Άντε γεια μωρέ! Δεν πάει. Είσαι τρελός μωρέ, ας να πει δυο κουβέντες! Ρε ψεύτη! Απατεώνα! Απατεώνα! Κάνεις ντροπή σου, γιατί σιγά και σε εκτίμησε, δεν πας στο διάλογο. Νυχτιάτικα να πούμε. Παλιό μαλάκα. Άντε από εκεί να πούμε.